Γεια σας. Γεια σας, είμαι καθηγητής Αγγλικών. Καθηγητής Αγγλικών. Αγγλικών. Γιατί μιλάτε έτσι? Είμαι εγκαστρίνητος. Εγώ μιλάω. Γεια σας, είμαι εγκαστρίνητος. Δεν κουνιέται γυλιό, μιλάω τον κουλό. Εγκαστρίμηθος, ναι. Εγκαστρίμηθος. Τι ακριβώς δηλαδή κάνετε, καθηγητής Αγγλικών? Ωραίο μικρόνο, κύριε Παπαδάκη μου. Συγχαρητήρια την εκπομπή σας. Ναι, δεν είμαι ο Παπαδάκης. Έτσι έχω. Να σας πω κάτι, δεν σας ακούω καλά. Μπορείτε να μιλήσετε με την κανονική σας φωνή? Μικρό. Δεν αφήνει. Λοιπόν, τι ακριβώς κάνετε, καθηγητής Αγγλικών? Πάω στο σπίτι των παιδιών και του λέω ήρθα για τα αγγλικά. Και μου λέει, όχι, έχει κόλλο. Και μου κάνει, ξέρω εγώ, να σας προσφέρουμε κάτι. Του λέω, φέρτε ό,τι γλυκά έχετε. Και μόλις έρχονται τα γλυκά, τα παίρνω και δεν κάνουμε μάθημα. Αυτό είναι όλα. Μάλιστα, δηλαδή εσείς αγγλικά δεν ξέρετε. Οι κινδυνοί. Εντάξει, κάτι ψηλά του δημοτικού το έχουμε βγάλει. Μάλιστα, εντάξει, ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή συνέχεια με τη δουλειά σας. Ευχαριστώ, γεια σας. Ελπίζω να μην χρησιμοποιείτε και αυτό στο μάθημα. Κορυδεύεις ρε φίλε. Όχι ρε φίλε, απλά... Συγγνώμη. Εντάξει,